Δημήτρη. Νίκ. Τι είναι Δημήτρη, πώς πάει? Πώς να πάει, έχω αγχωθεί με τη δουλειά. Πρέπει να παραδώσω κάτι σχέδια μέχρι αύριο, αλλιώς ο πελάτης θα πάει σε άλλο αρχιτεκτονικό γραφείο. Δύσκολο. Εντάξει, πιστεύω πως θα τα καταφέρεις εσύ. Μακάρι, και εγώ το ελπίζω. Τέλος πάντων, λοιπόν, δεν σε κρατάω άλλο. Είναι επειδή. Χάρηκα που σε Γεια. Όλα στραβά σήμερα. Πείνασα. Ξέχασα να πάω στο σούπερ μάρκετ. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να παραγγείλω 2 πίτσες. Ναι, πείτε μου. Θα ήθελα την πίτσα νούμερο 1 Ναι. και την πίτσα νούμερο 4. Πολύ ωραία. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, δεν θέλω κάτι άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Sorry. Πόσο είναι? 6 ευρώ. Μισό λεπτό. Εδώ είσαι εσύ μικρός. Ναι, εγώ είμαι. Πώς είσαι έτσι ρε? Τι κάνεις εδώ? Εντάξει, Πολύ φίλε. γράφεις. Πώς μένεις έτσι μέσα? Άναξε να πούμε, εντάξει, σιγά. Καλά, πάρε τα λεφτά σου και φύγε, έχω δουλειά. Τι δουλειά? Δεν σε αφορά. Εντάξει, ηρέμησε, χαλάρωσε ρε φίλε. Σιγά. Να σου πω τι δεν έχει. Tips, δεν. Μάριδες. Τι έπαθε τώρα? Έλα, μη μου το κάνεις αυτό, δεν το πιστεύω ότι χάλασε. Ναι, γεια σας. Τεχνική υποστήριξη. Έχει χαλάσει το λάπτοπ μου και χρειάζομαι κάποιος να έρθει επειγόντως να μου το φτιάξει. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Τεχνική υποστήριξη. Δεν το πιστεύω. Πάμε. Περίμενε, τι δεν έχει. Καλά, εντάξει, ηρέμησε.
Δεν μου το έπιασε. Τι δουλειά. Δεν σε αφορά. Εντάξει, συγγνώμη. Καλά, χαλάρωσε ρε φίλε. Τι ψενείς. Δεν τα μέτρησα. Λιμάριδες. Ταιριάζει απόλυτα. Το κάνω για πλάκα. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα ήθελα να παραγγείλω 2 πίτσες. Ναι, παρακαλώ, πείτε μου. Θέλω μία χωριάτικη. Πιτσαρία τα κόλληβα, παρακαλώ. Παρακαλώ. Μιλάω. Τεχνική υποστήριξη. Δεν το πιστεύω.